Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους και χρόνια πολλά για τα 20 χρόνια, αγαπητέ Πρόεδρε και συντοπίτη. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι μαζί σας, διότι για τα επόμενα 2, 3, 4 λεπτά, μέχρι εκεί που θα περιορίσω την πολυλογία μου, έχω να σας πω ενδιαφέροντα πράγματα για το τι σήμερα κάνουμε για εσάς. Πώς η κυβέρνηση και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης σε αυτό το διάστημα και ειδικά το επόμενο εξάμηνο, που σηματοδοτεί και το τέλος του Ταμείου Ανάκαμψης, έρχεται να κάνει τις ζωές και τη δουλειά σας πιο εύκολη. Το Ταμείο Ανάκαμψης ήταν όντως μια μοναδική ευκαιρία να εξυγχρονιστούμε, να φύγουμε γρήγορα μπροστά και να αφήσουμε πίσω παθογένειες. Για παράδειγμα, στο σημερινό Υπουργικό Συμβούλιο, για μία ακόμη φορά, ο Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης, Κωστής Χατζηδάκης, μας ανέλησε ένα πρόγραμμα και ένα νομοθέτημα το οποίο την ώρα αυτή προχωράει σε σχέση με το να σταματήσουμε να θεωρούμε τους πολίτες και τις επιχειρήσεις ιονοί ύποπτους, να τους ζητάμε τα πάντα, στοιχεία, δεδομένα, πιστοποιητικά, την ώρα που τα περισσότερα από αυτά υπάρχουν σε κάποια βάση δεδομένων του δημοσίου. Αυτό το οποίο λοιπόν πολύ σύντομα θα δείτε είναι μια πολύ μεγάλη τομή και μια πολύ μεγάλη απλοποίηση σε πολλές και βασικές λειτουργίες του ελληνικού δημοσίου, προκειμένου με μια υπεύθυνη δήλωση να μπορεί η εταιρεία ή ένας ιδιώτης να δίνει την συνένεσή του στο δημόσιο να αντλεί όλα τα στοιχεία τα οποία χρειάζεται από τα συστήματα του δημοσίου. Τεράστια αλλαγή γίνεται και στη δικαιοσύνη. Είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός, δεν είμαι νομικός, οπότε την κοινή πλέον αυτή δουλειά που κάνουμε με το Υπουργείο Δικαιοσύνης την έβλεπα σαν μια πολύ ωραία λύση ενός καινούργιου πληροφοριακού συστήματος. Για τους νομικούς όμως και για τον Γιώργο Φλωρίδη και την ομάδα του, τους ανθρώπους της δικαιοσύνης, σύμφωνα με τα λεγόμενά τους, είναι επανάσταση το ότι ήδη δημιουργήσαμε τον κοινό ψηφιακό φάκελο δικογραφίας. Τι είναι αυτό? Το να μην χρειάζεται πλέον κανείς πολίτης, και μιλάω για τη δικαιοσύνη γιατί η ταχύτητα στην απονομή της δρά αντιαναπτυξιακά και καθυστερεί τις επενδύσεις, να μπορούν πλέον όλα τα στοιχεία μιας δίκης να βρίσκονται σε ένα σημείο. Ξεκινήσαμε ήδη από την Αθήνα, Θεσσαλονίκη και τον Πειραιά για κάποιες περιπτώσεις δικών, όμως το Σεπτέμβριο πλέον όλα θα γίνονται μόνο ψηφιακά και μόνο σε ένα σημείο. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε ακόμα σε πάρα πολλούς τομείς. Γίνεται πραγματικά σημαντική δουλειά στην υγεία. Ξεκινήσαμε πέρυσι με το καινούριο σύστημα συνταγογράφησης, αλλά και το νέο κομμάτι του ηλεκτρονικού φακέλου υγείας και στις υποδομές. Οι επιχειρήσεις σας θέλουν υποδομές, θέλουν ευρυζωνικότητα. Μόλις χθες είδα ένα καινούριο στοιχείο της Ookla. Η Ookla είναι ο πιο, νομίζω, αξιόπιστος φορέας μέτρησης ταχυτήτων. Μια Ελλάδα που είχε μείνει πίσω. Το 2019 είχαμε μόνο 0,6% διείσδυση οπτικών ινών. Χθες εμφανίζεται τέταρτη στον κόσμο στο standalone 5G, σε ταχύτητες του καθαρού δικτύου 5G, και ήδη κερδίσαμε 25 περίπου θέσεις στις σταθερές επικοινωνίες, αλλά θέλουμε και άλλη δουλειά για να φέρουμε περισσότερη ευρυζωνικότητα στις επιχειρήσεις σας και κυρίως να ανοίξουμε τα δεδομένα μας. Σήμερα επίσης το πρωί είδα την πρώτη έκδοση μιας πλατφόρμας που θα δώσει δύναμη στις επιχειρήσεις σας. Θα δώσει ανοιχτά δεδομένα. Αρχές Απρίλη βγαίνει στον αέρα η ανανεωμένη πλατφόρμα των ανοιχτών δεδομένων του δημοσίου, κάτι το οποίο θα μπορέσει να σας φέρει ακόμα πιο κοντά στις ανάγκες αγοράς, στις ανάγκες των πολιτών και των πελατών, και άρα να μπορέσετε να έχετε πολύ καλύτερη πρόσβαση σε στοιχεία τα οποία θα είναι κρίσιμα πιθανώς την επόμενη μέρα για τις επιχειρήσεις σας. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε και έχει ενδιαφέρον να δούμε? Πώς θα επεξεργαστούμε όλα αυτά τα δεδομένα. Μερικά χιλιόμετρα παρακάτω, στο Λαύριο, κατασκευάζεται ο εθνικός μας υπερυπολογιστής, ο Δέδαλος. Η Ελλάδα προσπαθεί και το κάνει, νομίζω, με πολύ συντεταγμένο τρόπο, να μην καταναλώνει πλέον μόνο τεχνητή νοημοσύνη, αλλά να παράγει και να κρατάει γύρω της ένα οικοσύστημα νέων ανθρώπων, οι οποίοι θέλουν να μείνουν και να παράξουν καινοτόμα προϊόντα βασισμένα στην τεχνητή νοημοσύνη. Ο Δέδαλος θα μπει στην πρίζα προς τα τέλη Μαΐου, με σκοπό να δώσει δωρεάν πλέον χώρο, δωρεάν ικανότητα, δωρεάν υπολογιστική ισχύ σε επιχειρήσεις οι οποίες έχουν μια καλή ιδέα και θέλουν να τη μετουσιώσουν σε μια εφαρμογή. Αυτό λοιπόν θα γίνει με την μοναδική αυτή ευκαιρία του Ταμείου Ανάκαμψης και της Ευρωπαϊκής Χρηματοδότησης. Όλο αυτό δεν θα είναι κάτι κρατικοδίαιτο, δεν το λειτουργούμε εμείς και δεν θέλουμε από την αρχή να το τρέξει το ελληνικό δημόσιο ο σκληρός του πυρήνας. Το έχει αναλάβει το Υπερταμείο. Ήδη από την προηγούμενη Πέμπτη έχει δημιουργηθεί και το νέο ΔΣ της Φάρος, που είναι το επιχειρηματικό κέλυφος της προσπάθειας αυτής, προκειμένου μικροί και μεγάλοι, νεοφυείς επιχειρήσεις και όχι μόνο, και πιο κλασικές, να έχουν πλέον εδώ τα δεδομένα τους, αλλά και εδώ την υπολογιστική ισχύ για να τρέξουν πιο γρήγορα. Κλείνω με ευκαιρίες οι οποίες δημιουργούνται στην ελληνική αγορά. Το μεγάλο ερώτημα στις εταιρείες είναι
Τι θα κάνουμε μετά το Ταμείο Ανάκαμψης? Ο σκοπός είναι ακριβώς λοιπόν, να εκμεταλλευτούμε και το ΕΣΠΑ, το οποίο το είχαμε λίγο παραπετάξει, γιατί είχε και άλλο ορίζοντα, να δούμε και τι προφανώς μπορεί να γίνει με τα καινούργια ταμεία ανθεκτικότητας και ανταγωνιστικότητας και πώς μπορεί η τεχνολογία που πάντα πλέον είναι εκεί να αποτελέσει την κινητήρια δύναμη σε μια Ελλάδα η οποία γίνεται κόμβος δεδομένων. Πάρα πολλά υποθαλάσσια τηλεπικοινωνιακά καλώδια πλέον έρχονται στην Ελλάδα. Πολλά κέντρα δεδομένων δημιουργούνται και δημιουργούνται με έναν πιο ισόρροπο τρόπο. Την μεθεπόμενη εβδομάδα παρουσιάζουμε τη μελέτη που κάναμε μαζί με το Υπουργείο Ανάπτυξης, το Υπουργείο Περιβάλλοντος, τον ΔΔΕ και τον ΑΔΜΙΕ, έτσι ώστε να χαρτογραφήσουμε, αυτό ακριβώς κάναμε, το που σήμερα υπάρχουν κέντρα δεδομένων, το που έχουν κατατεθεί και έχουν αδειοδοτηθεί τέτοια, έτσι ώστε να δούμε ποιες είναι οι ευκαιρίες που γύρω από την τεχνολογία και την τεχνητή νοημοσύνη μπορούν να περπατήσουν. Ήταν και η συζήτηση που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα στην Ινδία μαζί με τον Πρωθυπουργό και τους κορυφαίους ηγέτες της τεχνητής νοημοσύνης. Αυτή είναι η καινούργια ψηφιακή Ελλάδα, για αυτήν παλεύουμε και ελπίζουμε σε κάθε τέτοιο βήμα να είμαστε δίπλα σας και να βοηθάμε τις εταιρείες να προχωράνε ακόμα πιο ψηλά, γιατί μόνο έτσι παράγει το πλούτος που χρειαζόμαστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι χρόνια πολλά.